Σήμερα έχουμε έναν εγκέφαλο από Mazda V TAF 50. Είναι ένας εγκέφαλος της Bosch EDC 16C7, το οποίο θα διαβάσουμε την EEPROM και τη flash του στον πάγκο για να απενεργοποιήσουμε το immobilizer σε αυτόν τον εγκέφαλο. Αυτό εδώ πέρα το ασυνδεμένο, επιλέγουμε, είναι ο ίδιος εγκέφαλος και οι ίδιοι κινητήρες που μπαίνουν και στα Ford και στα Mazda. Θα διαβάσουμε και θα αποθηκεύσουμε όλα τα δεδομένα του. Πολύ ωραία. Τώρα ξεκινήσαμε να διαβάζουμε τους χάρτες σε αυτόν τον εγκέφαλο. Το διάβασμα, επειδή είναι στον πάγκο, είναι πολύ γρήγορο σε σχέση με OBD. Θα κλείσουμε λίγο το φως, είχαμε φως και γυάλιζε. Θα σκέφτουμε τα δεδομένα και θα κάνουμε τώρα έναν φάκελο. Αυτός είναι ο φάκελος τώρα που θα αποθηκεύσουμε. Πολύ ωραία. Τώρα το έβγαλε για να το αποθηκεύσουμε το αρχείο μας. Τώρα συνεχίζουμε και διαβάζουμε το τσιπάκι Micro MC 555, το οποίο είναι πιο γρήγορο αρχείο. Αυτό είναι πιο μικρό αρχείο και θα το αποθηκεύσουμε και αυτό να το έχουμε μέσα στο αρχείο μας. Και έπειτα παραμένει για το τέλος η EEPROM. Πολύ ωραία, θα αποθηκεύουμε και αυτό στο αρχείο που δημιουργήσαμε, στο φάκελο που δημιουργήσαμε και αυτό το αρχείο. Και τώρα πατήσαμε να διαβάσουμε και την EEPROM. Η EEPROM είναι πολύ μικρό αρχείο, οπότε είναι πολύ πιο γρήγορο το διαβάσμά της από τα υπόλοιπα δύο αρχεία που θα δούμε. Πολύ ωραία. Επιτυχώς διαβάσει και αποθηκεύουμε και το αρχείο της EEPROM μέσα στο φάκελο που δημιουργήσαμε. Τώρα θα κάνουμε εγγραφή το αρχείο που θέλουμε εδώ πέρα. Προγραμματισμό. Ωραία. Και πολύ ωραία. Το γράψαμε το αρχείο και το ξανακολλάμε πάνω στον εγκέφαλο για να το βάλουμε πάνω στο αφηγήμα και να πάρει μπρος όπως εκδηλώσαμε τον εγκέφαλο.